Ας φανταστούμε έναν κόσμο όπου το μέλλον ενός παιδιού κρινόταν σχεδόν από τη στιγμή που γεννιόταν. Σήμερα θα ταξιδέψουμε πίσω στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία για να δούμε τους 3 βασικούς δρόμους που μπορούσε να ακολουθήσει ένα παιδί. Αυτόν του μαθητή, του μαθητευόμενου ή, αν ήταν κορίτσι, έναν εντελώς διαφορετικό δρόμο. Για σκεφτείτε το λίγο. Πώς θα ήταν άραγε να μεγαλώνει κανείς 1000 χρόνια πριν? Η απάντηση βέβαια δεν είναι καθόλου απλή. Εξαρτιόταν από παράγοντες που σήμερα μπορεί να μας φαίνονται κάπως παράξενοι. Πάμε να ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά. Λοιπόν, όλη η ζωή ενός παιδιού στο Βυζάντιο κρινόταν από 2 πολύ βασικά πράγματα: την οικονομική κατάσταση των γονιών του και το φύλο του. Αυτή η διάκριση, όπως καταλαβαίνουμε, δημιουργούσε ένα τεράστιο χάσμα στην κοινωνία. Στη μια πλευρά είχαμε αυτούς που θα μάθαιναν γράμματα και στην άλλη όλοι οι υπόλοιποι. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε αυτό. Η εκπαίδευση δεν ήταν ούτε υποχρεωτική, ούτε δωρεάν, ούτε καν κρατική. Τα σχολεία ήταν ιδιωτικά ή εκκλησιαστικά. Με άλλα λόγια, ήταν μια πολυτέλεια που μπορούσαν να πληρώσουν ελάχιστοι, είτε με χρήματα, είτε ακόμα και σε είδος. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον πρώτο δρόμο, αυτών των τυχερών αγοριών που είχαν την ευκαιρία να μορφωθούν και να ανοίξουν την πόρτα σε έναν ολόκληρο κόσμο γνώσης. Τι μάθαιναν λοιπόν αυτοί οι μαθητές? Κοιτάξτε, η βάση της γνώσης τους ήταν ένας πραγματικά ενδιαφέρον συνδυασμός. Από τη μία είχαμε την κλασική λογοτεχνία, όπως ο Όμηρος, και από την άλλη τα θρησκευτικά κείμενα. Έπρεπε δηλαδή να ξέρουν απ' έξω και τις ιστορίες του Ομήρου, αλλά και τους ψαλμούς της Εκκλησίας. Αυτά ήταν τα θεμέλια του βυζαντινού πολιτισμού. Και πώς έμοιαζε η σχολική τους τσάντα? Πολύ πιο απλή από τις σημερινές. Τα παιδιά που βαλούσαν τα λιγοστά τους πράγματα σε έναν υφασμάτινο σάκο, τον Μάρσιπο. Έγραφαν πάνω σε πλάκες αλιμένες με κερί, χρησιμοποιώντας ένα μυτερό κοντίλι και για να σβήσουν είχαν ένα σφουγγαράκι. Τόσο απλά, τόσο χειροπιαστά εργαλεία για την καθημερινή τους μάθηση. Και το περιβάλλον της μάθησης, ας προσπαθήσουμε να το φανταστούμε. Καμία σχέση με το σήμερα. Οι αίθουσες ήταν στενές, με ελάχιστο φως από μικρά παράθυρα. Οι μαθητές κάθονταν είτε σε ξύλινους πάγκους, είτε σταυροπόδι στο πάτωμα, ή πολλές φορές έμεναν απλά όρθιοι. Μια πραγματικά σπαρτιατική συνθήκη που απαιτούσε απόλυτη πειθαρχία. Πάμε τώρα στον δεύτερο δρόμο, που ήταν και ο πιο συνηθισμένος για τα αγόρια, η εκμάθηση μιας τέχνης. Για τη συντριπτική πλειοψηφία, το μέλλον δεν κρυβόταν στα βιβλία, αλλά στα εργαλεία και τα εργαστήρια. Η πορεία ήταν πολύ συγκεκριμένη και αυστηρά δομημένη. Ένα αγόρι ξεκινούσε ως άμυστος μαθητευόμενος για περίπου 2 χρόνια. Ήταν μια περίοδος δοκιμασίας. Μετά, είτε συνέχιζε να δουλεύει για τον μάστορά του αλλά πλέον με μισθό, είτε έφευγε για να βρει δουλειά αλλού ως ένας καταρτισμένος τεχνίτης. Και εδώ έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια. Υπήρχε ένας κανόνας που προστάτευε κατά κάποιον τρόπο την αγορά. Κάθε μάστορας επιτρεπόταν να έχει το πολύ 2 μαθητευόμενους την ίδια στιγμή. Με αυτόν τον τρόπο διασφαλιζόταν και η ποιότητα της εκπαίδευσης, αλλά και ελεγχόταν ο ανταγωνισμός. Έξυπνο, έτσι. Πέρα όμως από την τεχνική κατάρτιση, η μαθητεία δημιουργούσε έναν απίστευτα ισχυρό κοινωνικό δεσμό. Ο σεβασμός που έτρεφε ο μαθητευόμενος για το αφεντικό του, όπως τον έλεγαν, ήταν τεράστιος και τις περισσότερες φορές κρατούσε για μια ολόκληρη ζωή. Και φτάνουμε στον τρίτο δρόμο. Έναν κόσμο αποκλειστικά γυναικείο, όπου η τάξη ήταν το ίδιο το σπίτι και η εκπαίδευση γινόταν μέσα στα όρια του. Εδώ η πραγματικότητα ήταν απόλυτη και δυστυχώς αδιαπραγμάτευτη. Τα κορίτσια δεν είχε σημασία από ποια κοινωνική τάξη προέρχονταν, απλά δεν πήγαιναν σχολείο. Ο κόσμος των γραμμάτων ήταν ένας ανδρικός κόσμος. Τελεία. Τι μάθαιναν λοιπόν? Μάθαιναν την τέχνη της διαχείρισης του σπιτιού και ταυτόχρονα γίνονταν οι φορείς της παράδοσης. Από τις μητέρες και τις γιαγιάδες τους μάθαιναν να υφαίνουν, να πλέκουν, να κεντούν. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι μάθαιναν τις ιστορίες της οικογένειας, τα έθιμα του τόπου τους. Ήταν, στην ουσία, οι θεματοφύλακες της άγραφης κληρονομιάς. Ας γυρίσουμε όμως πίσω στο σχολείο για να δούμε και μια πιο σκοτεινή, ίσως και σοκαριστική, πτυχή του βυζαντινού εκπαιδευτικού συστήματος. Με τόσους μαθητές μαζεμένους σε τόσο άβολες αίθουσες, πώς κατάφερναν οι δάσκαλοι να διατηρούν την πειθαρχία? Η απάντηση αποκαλύπτει μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία για το τι σημαίνει παιδαγωγική. Η σωματική τιμωρία, το ξύλο δηλαδή, δεν ήταν απλώς κάτι συνηθισμένο. Ήταν αναπόσπαστο κομμάτι της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Και το πιο εντυπωσιακό, όλο αυτό γινόταν με την πλήρη έγκριση ή ακόμα και την προτροπή των ίδιων των γονέων.
Υπάρχει μια φράση που συμπυκνώνει όλη την αντίληψη της εποχής. «Ο μη δαρείς ου παιδεύεται». Δηλαδή, όποιος δεν τρώει ξύλο δεν μορφώνεται. Αυτό από μόνο του μας αποκαλύπτει μια ολόκληρη κοσμοθεωρία, όπου ο πόνος θεωρούνταν σχεδόν προϋπόθεση για τη μάθηση. Ας κάνουμε λοιπόν ένα μεγάλο άλμα στο παρόν. Τι έχει αλλάξει από τότε και τι ίσως παραμένει, έστω και ως ένας μακρινός απόϊχος? Οι αλλαγές είναι πραγματικά τεράστιες. Η πρόσβαση στην εκπαίδευση μετατράπηκε από προνόμιο των λίγων σε καθολικό δικαίωμα. Η ισότητα των φύλων στα σχολεία είναι πλέον αυτονόητη και φυσικά η βία έχει αντικατασταθεί από σύγχρονες παιδαγωγικές μεθόδους. Η πρόοδος είναι αδιαμφισβήτητη. Κοιτάζοντας πίσω, συνειδητοποιούμε πόσο δρόμο έχουμε διανύσει. Η εκπαίδευση έγινε προσβάσιμη για όλους, ασφαλής και ισότιμη. Και αυτό μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα. Τώρα που καταφέραμε να λύσουμε αυτά τα τόσο θεμελιώδη ζητήματα, ποια είναι η επόμενη, η πραγματικά μεγάλη πρόκληση που πρέπει να αντιμετωπίσουμε για το μέλλον της μάθησης?